Μεγάλης περίοδου από το 87 μέχρι το 98, κατά την ίδια έννοια μιλώ και εγώ ως πρώτος αντιδήμαρχος του Δήμου Βούλας από το 82 στο 86 με την αρμοδιότητα, την πρώτη αρμοδιότητα του Δημάρχου της εκπροσώπησης του Δήμου. Και επειδή είμαι βουλιώτης από το 47, τα θέματα τα ξέρω πολύ καλά. Όλα αυτά που σας εξέθεσε εμπεριλήψει ο κύριος Αποστολάτος, γιατί τα έχει συμπεριλάβει στην πρόταση που έκανε προς το Δήμο, αλλά και δημοσιευμένη στην εφημερίδα 7η το Γενάρη του 2011, όλοι με πλήρη στοιχεία, δεν θα έλεγα πληρέστατα, γιατί ήταν λογικό. Η ιστορία δεν αρχίζει με κανένα μας και τελειώνει με εμάς όπως μερικοί νομίζουν. Η ιστορία είναι και πριν από εμάς και μετά από εμάς. Ο ΕΟΤ το 1984, αφού το ΠΕΧΟΔΕ είχε κάνει μία μελέτη επί ένα έτος της διαμόρφωσης της παραλίας όλης και είχε εγκριθεί από τον Υπουργό, από τον ΕΟΤ και το Δημοτικό Συμβούλιο Βούλας, στην οποία με δύο κουβέντες συμπεριλαμβάνεται εκτός από τα έργα τα μέρους που θα γινόταν, ότι αυτό θα γινόταν με προγραμματική σύμβαση των τριών φορέων, Υπουργείου, ΕΟΤ, Δήμου. Ήδη μας είχε χρηματοδοτήσει με ένα ποσό 7 εκατομμυρίων τότε και έγιναν ορισμένα έργα πάνω σε αυτό το τομέα. Ο ΔΕΟΤ, σε έγγραφο που υπάρχει στο Δήμο Βούλας, αλλά ευτυχώς δημοσιευμένο επανειλημμένο στην εφημερίδα 7η και στο προσωπικό μου αρχείο, λέει ρητά ότι δεχόμαστε, εγκρίνουμε τη μελέτη του ΠΕΧΟΔΕ, δεχόμαστε κατά το μέτρο του δυνατού να συμμετάσχουμε σε προγραμματική σύμβαση. Τυχόν, η λέξη τυχόν μπήκε μετά από δική μου επιμονή, γιατί εμείς ισχυριζόμαστε ότι είναι δικιά μας ιδιοκτησία του Δήμου, και λέω αν εγώ το πάρω ότι οι εκτάσεις σας θα παραχωρηθούν σε εμάς, σημαίνει σαν να αποδέχουμε ότι είναι δική σας ιδιοκτησία. Αφού είναι αμφισβητήσιμη, λέμε λοιπόν να πει η λέξη τυχόν και μπήκε. Τυχόν δε εκτάσεις μας, έλεγε ο ΕΟΤ, επί της παραλίας θα εκχωρηθούν στο Δήμο Βούλας κατά την υπογραφή της προγραμματικής σύμβασης. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι και το κράτος μέσω του ΕΟΤ και ο Δήμος Βούλας, που είναι κράτος και αυτός τι είναι, δημοσίου δικαίου, αποκεντρωμένη διοίκηση είναι ένας Δήμος, ο κάθε Δήμος. Και οι κάτοικοι βεβαίως, επί 60 χρόνια τουλάχιστον, από το 40, χρησιμοποιήσαμε αυτό το χώρο διανία κυρίου, όπως λέτε οι νομικοί. Διανία κυρίου ούτε φανταζόμαστε. Εγώ μέχρι που να αναλάβω το Δήμο δεν ήξερα ότι υπήρχε τέτοια μετοχική εταιρεία που διεκδικούσε και έκανε τέτοια. Επομένως, θεωρώ ότι τα δικαστήρια για οποιαδήποτε ευθύνη, αλλά και των δικαστηρίων, έχουν αδικήσει το Δήμο Βούλας. Γιατί δεν είναι μόνο αυτή η παραλία και το νησάκι, όπως γράψαμε πρόσφατα, κύριε Δήμαρχε, πως χαίρετε, έτσι. Παραδόξως δε, όλα σε ανομάλους περιόδους τακτοποιούνται υπέρ των ιδιωτών. Διότι υπάρχει βασιλικό διάταγμα του 1940 που καθορίζει αυτό το χώρο σαν κοινόχρηστο. Και το 1968, επί δικτατορίας, το αποχαρακτηρίζει από κοινόχρηστο και το κάνουν ιδιωτικό. Έτσι, όλος τυχαίος και όλος παραδόξος. Και τα δέχονται αυτά τα δικαστήρια. Με την ίσως δική μας. Αλλά δεν ξέρω από εκεί πέρα, τελειώνω, δεν ξέρω τι νομικοί δρόμοι υπάρχουν στην Ευρώπη, στην Ασία, στον Άρη, στο διάολο, με συγχωρείτε για την έκφραση που χρησιμοποιώ, έχει χρησιμοποιηθεί πολιτικά και το διάολο ακόμη θα χρησιμοποιήσω προκειμένου να διεκδικήσω το δίκαιό μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και με συγχωρείτε, είμαι στη διάθεσή σας γιατί έχω στοιχεία. Θα ευχαριστήσω τον Κώστα του Βενετσάνο για τον αγωνιστικό του λόγο. Είναι ο άνθρωπος που γνωρίζει τα προβλήματα της περιοχής όλα αυτά τα χρόνια. Μαζί με τον κύριο Αποστολάτο, πράγματι προσπάθησαν οι Δήμοι να βοηθήσουν τον Δήμο όταν πια είχε φτάσει όμως δυστυχώς το πράγμα στο τέλος του. Δηλαδή είχαμε την αμετάκλητη απόφαση του Αερίου Πάγου. Και θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι εγώ κινούμαι και θα κινηθώ με τη βοήθεια τη δική σας προς κάθε κατεύθυνση για να διασφαλίσω τα συμφέροντα του Δήμου και να αποδοθούν ευθύνες αυτούς οι οποίοι ενδεχομένως από, δεν θέλω να πω από δόλο, ενδεχομένως από έλλειψη ενδιαφέροντος για την περιοχή, από έλλειψη ενδιαφέροντος για την περιουσία των δημοτών τους, δεν ακολούθησαν τη σωστή τακτική.